Δεν βλέπεις το μισό σου χάρτη του θησαυρού. Παπαλάμπρο, ξέρω που είναι το σπίτι του καβού. Τα ξέρω όλα για το θησαυρό. Θέλω μερίδιο. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς σας βρήκα. Θα σε σουβλήσω ρε! Λέτε τώρα φαντάσματα και αηδίες. Στο δύο την είδα. Λες και πετρωμένη. Περνούσε έξω από το σπίτι μου. Και τι έκαμε? Τούμε. Τι ήθελε να κάνει το γιατί, δεν φτάνει που περνούσε. Θες λίγο. Είμαι σε γράμμαση. Έλα Ντάρλιν. Και πει σε κανέναν για το θησαυρό, γιατί θα σε σκοτώσω, φουκαρά μου. Καλά, για πόσο βλάκα με. Δεν θα σας πω κουβέντα, ό,τι και να μου κάνετε. Μίλα, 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 μίλα. Δεν μιλάς, Μιλάς. Δεν μιλάς. Βρήκαμε το χάρτη που σε τσέπεσε και η γυναίκα με έβγαλε από το λαιμό της, έλα με τα γιο μου φοράει από μωρό και έβγαλε χαρτί από μέσα, το έβαλε πάνω στο δικό σας και μετά με είπε Τζέρι, είναι χάρτης θησαυρού. Τι κάνει αυτό μας. Εμάς παντρεύτηκαν την Αγγελά και ζουν τον έρωτά τους. Δεν μπορώ να καταλάβω που την έκρυβε τόση κατηνιά. Ό,τι το καμπός υπήρξε, ο θησαυρός είναι παραμύθια του μπανά. Φτιάχνετε κάτι? Σε όλη μου τη ζωή είναι σένα, κορίτσι μου. Δεν μας φτάνει το χάρι μας, έχουμε και το γαμίκο.